Νέα μεγάλη δοκιμασία για τη Βενετία. 5 μέρες μετά τις πρώτες πλημμυρίδες που βύθισαν την πόλη των καναλιών με τη στάθμη των νερών να ξεπερνά το 1,5 μέτρο, το απόγευμα της Κυριακής η κακοκαιρία επέστρεψε, εντείνοντας τα πλημμυρικά φαινόμενα. Η καταγραφή τους γίνεται συστηματικά από το 1872. Είναι η πρώτη φορά ωστόσο που 3 πλημμυρίδες ξεπέρασαν το 1,5 μέτρο και μάλιστα μέσα στην ίδια εβδομάδα. Οι ζημιές, σύμφωνα με τον πρώτο απολογισμό, αγγίζουν το 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Τα περισσότερα από τα εμβληματικά κτίρια της πόλης έχουν υποστεί φθορές. Ο δήμαρχος Λουίτζι Μπρουνιάρο έκλεισε για ακόμη μια φορά την πρόσβαση στην πλατεία του Αγίου Μάρκου, που θυμίζει λίμνη. Η πόλη κηρύχθηκε σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης από τον πρωθυπουργό της Ιταλίας, Τζουζέπε Κόντε. Τα αντιπλημμυρικά έργα που ξεκίνησαν το 2003 εκτελούνται μετεμποδίων, με πολλές καθυστερήσεις, αναβολές και αλλαγές. Μόλις πριν από 1 μήνα, η εταιρεία που έχει αναλάβει τα έργα τράβηξε χειρόφρενο εξαιτίας προβλημάτων στην εγκατάσταση των αγωγών του συστήματος αποχέτευσης.